Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Wabi Sabi podcast. Σήμερα είναι άλλη μία συννεφιασμένη μέρα στην Αθήνα. Τα πράγματα δεν πηγαίνουν προς το καλύτερο. Παρ' όλα αυτά αποφάσισα ότι δεν θα αφήσω τα winter blues να με ρίξουν και θα κάνουμε αυτό το podcast έτσι ωραία, ατμοσφαιρικά. Δεν χρειάζεται να έχουμε φως, δεν χρειάζεται να είναι πρωί. Όλα καλά, προσαρμοζόμαστε. Έφτιαξα λοιπόν και ένα πολύ ωραίο τσαγάκι με κανέλα να μπούμε σε αυτό το χειμωνιάτικο κλίμα εφόσον δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Και θέλω να σας μιλήσω για το θέμα που εμφανώς με έχει επηρεάσει αυτή την περίοδο της ζωής. Και λέω εμφανώς γιατί σας μίλησα γι' αυτό τουλάχιστον σε 2 με 3 προηγούμενα βίντεο. Απλά νομίζω το έπιασα λίγο απ' έξω το θέμα και ίσως τελικά νιώθω την ανάγκη να το πιάσω επί τούτου και να το συζητήσουμε στη ρίζα του. Ήρθε η ώρα λοιπόν να μιλήσουμε για τον εθισμό μας στο κινητό και για το πώς αν δεν το πάρουμε σοβαρά τώρα θα έχουμε πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Είναι ένα θέμα που πιστεύω ότι τελικά αφορά πολύ κόσμο, πολλούς από εσάς και το καταλαβαίνω γιατί βλέπω ότι συζητιέται πολύ και στις δικές μου παρέες, άρα μάλλον δεν είμαι μόνη, μάλλον υπάρχουν και άλλα άτομα στην ηλικία μου, ακόμα και ας μην κάνουν αυτό το επάγγελμα που κάνω εγώ, που πραγματικά νιώθουν ότι ξοδεύουν τη ζωή τους σε μια οθόνη κινητού, η μέρα τους μοιάζει κάπως έτσι, ξυπνάνε, χαζεύουν λίγο στο κινητό, δουλεύουν μετά 8 ώρες μπροστά από ένα λάπτοπ ή έναν υπολογιστή, παράλληλα χαζεύοντας και στο κινητό, επιστρέφουν σπίτι, τρώνε μπροστά από μια οθόνη και στη συνέχεια πριν πάνε για ύπνο πάλι χαζεύουν στο κινητό και αυτό είναι ένας αέναος φαύλος κύκλος που συνεχίζεται κάθε μέρα. Εγώ δεν είμαι εδώ για να τα δαιμονοποιήσω όλα αυτά, για να δαιμονοποιήσω το κινητό, την πρόσβαση στην πληροφορία, τα social media, τα βίντεο και όλα αυτά προφανώς, γιατί είναι κάτι το οποίο εμένα μου έχει προσφέρει αυτή τη δουλειά που κάνω, αυτό το ελεύθερο και δημιουργικό επάγγελμα το οποίο το αγαπάω πάρα πολύ. Μου έχει προσφέρει επίσης πρόσβαση σε απίστευτη πληροφορία, έχω μάθει μοντάζ εντελώς δωρεάν μέσα από το ίντερνετ, έχω μάθει και έχω μορφωθεί για πάρα πολλά θέματα μέσα από το ίντερνετ, μέσα από podcast, μέσα από εκπομπές, μέσα από σεμινάρια διαδικτυακά. Πραγματικά έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα από το ίντερνετ, οπότε δεν είμαι εδώ να το δαιμονοποιήσω. Απλά η χρήση που κάνουμε δεν είναι πάντα αυτή που ανέφερα προηγουμένως. Και τις προάλλες καθώς πήγαινα μια βολτίζα στο γυμναστήριο και είχε παραδόξως καλό καιρό και άκουγα ένα πάρα πολύ ωραίο podcast για τις τύψεις και για το πώς έχουν ριζωθεί στην ψυχή μας οι τύψεις και νιώθουμε άσχημα και που υπάρχουμε. Τέλος πάντων, καθώς το άκουγα, με έβαλε σε τέτοιο προβληματισμό που ένιωσα λες και έκανα ψυχοθεραπεία, λες και έκανα μια πάρα πολύ πετυχημένη συνεδρία. Και κάνοντας το αυτό συνειδητοποίησα ότι αν πραγματικά διαχειριζόμαστε τα social media λίγο πιο έξυπνα, μπορούμε να νιώθουμε καλύτερα μετά τη χρήση τους, αντί να νιώθουμε αυτό το σάπιο συναίσθημα που νιώθουμε κάθε φορά που αυτά μας έχουν κλέψει το χρόνο μας και δεν έχουμε εμείς αποφασίσει να προσφέρουμε λίγο από το χρόνο μας για κάτι συγκεκριμένο. Έχει έρθει λοιπόν η στιγμή της συνειδητοποίησης, έχει έρθει η στιγμή να παραδεχτούμε σε τι μας επηρεάζουν τα social media. Εγώ για μένα θα μιλήσω τώρα και θα σας πω ότι τα social media μου έχουν κάνει κακό σε 4 διαφορετικούς τομείς. Και πιστεύω ότι θα ταυτιστείτε, αν όχι με όλους, σίγουρα με κάποιον. Αρχικά αυτή η πλήση εγκεφάλου που δεχόμαστε καθημερινά ότι συγκεκριμένα πράγματα, αντικείμενα και μάρκες προσφέρουν σε αυτούς που τα κατέχουν συγκεκριμένο κύρος, νιώθω ότι με κάνει να χάνω την κριτική μου σκέψη, να σκέφτομαι τι εγώ θα ήθελα να αγοράσω, πού εγώ θα ήθελα να επενδύσω και πραγματικά με θολώνει, χωρίς να το καταλαβαίνω ωστόσο. Διότι πάρα πολύ απλά όταν βλέπεις όλα τα άτομα της ηλικίας σου να κατέχουν συγκεκριμένα πράγματα, τώρα ας πούμε για παράδειγμα κάτι πολύ ευρέως δεδομένο όπως είναι το iPhone, που εμείς που κάνουμε αυτή τη δουλειά όντως το χρειαζόμαστε γιατί κάποιο άλλο κινητό μπορεί να μην παρέχει συγκεκριμένες επιλογές. Αλλά νομίζω ότι το έχουμε δει τόσο πολύ να παίζει, που το έχουμε θεωρήσει φυσιολογικό, το έχουμε θεωρήσει κάπως σαν αυτονόητο αξεσουάρ ανθρώπου που σέβεται τον εαυτό του σε πάρα πολλά εισαγωγικά, γιατί προφανώς δεν είναι κάτι που εγώ πιστεύω, είναι αυτό όμως που μας πλασάρουν. Έχουμε τόσο πολύ μέσα μας την ανάγκη της αποδοχής, την ανάγκη της αγάπης, την ανάγκη του να είμαστε φυσιολογικοί και ίσοι και αντάξιοι όλων των άλλων,
που είμαστε διατεθειμένοι να αγοράσουμε ό,τι χρειάζεται να αγοράσουμε, προκειμένου να μην είμαστε, να μην θεωρούμαστε κατώτεροι ή λιγότεροι. Και αυτή είναι η λεγόμενη παγίδα του lifestyle inflation, δηλαδή πληθωρισμός lifestyle στα ελληνικά, που σημαίνει ότι με το που πιάσεις στα χέρια σου λίγο περισσότερα χρήματα, αναβαθμίζεις όλη σου τη ζωή σε όλα τα επίπεδα, όλα σου τα ρούχα θέλεις να τα πάρεις στις μάρκες, να μένεις στην καλύτερη περιοχή, να πηγαίνεις στα καλύτερα μέρη κλπ. Με αποτέλεσμα, όσο περισσότερα χρήματα και αν βγάζεις, πάλι να μην αισθάνεσαι ότι είσαι άνετα και πάλι να πιέζεσαι και πάλι να είσαι σε αυτό το φαύλο κύκλο της προσπάθειας. Εμένα λοιπόν προσωπικά όλες αυτές οι εικόνες με κάνουν να νιώθω ότι χάνω την κριτική μου ικανότητα, γιατί τα βλέπω χωρίς να ξέρω τι άλλο συμβαίνει παράλληλα στη ζωή του άλλου. Δεν μπορώ να ξέρω όταν κάποιος αγοράζει ένα αντικείμενο και το δείχνει στα social media παράλληλα τι άλλο συμβαίνει στη ζωή του, με ποιο κίνητρο το πήρε, πώς το σκέφτεται. Εν τέλει όλα αυτά είναι μικροαντικείμενα για να καλύψουν το γεγονός ότι στην πραγματικότητα δεν έχουμε την ικανότητα να καλύψουμε τις βαθύτερες ανάγκες μας, οι οποίες μπορεί να είναι να αγοράσουμε ένα σπίτι, να έχουμε μια στέγη πάνω από το κεφάλι μας, να κάνουμε μια επένδυση, να ανοίξουμε μια εταιρεία ή οτιδήποτε. Και προτιμούμε να κάνουμε αυτές τις μικρές αγορές που θα δείξουν μια επιφάνεια, αλλά που στην πραγματικότητα δεν μπορεί να μην έχουν αντίκρισμα. Καταλαβαίνω απόλυτα πώς κάποιος μπορεί να δει ότι είμαι και εγώ μέρος αυτού του προβλήματος, γιατί είμαι και θύμα και θήτης παράλληλα στο συγκεκριμένο πρόβλημα. Και νομίζω οι περισσότεροι από εμάς κάπου εκεί τοποθετούμε τον εαυτό μας. Το θέμα είναι μέσα σου να δεις πόσο σε επηρεάζει, σε τι βαθμό και αν όντως ενδεχομένως έχεις χάσει την ικανότητα να έχεις κριτική σκέψη όσον αφορά το τι χρειάζεσαι και το τι κάνει καλό σε σένα με βάση τη δικιά σου ζωή. Δεύτερη συνειδητοποίηση που έκανα είναι πόσο τα social media με κάνουν να χάνω την ταυτότητά μου. Με κάνουν να χάνω τη μοναδικότητά μου μέσα σε αυτό, γιατί πάλι βλέπεις ότι όλοι οι άνθρωποι κάνουν τα ίδια. Υπάρχει πάρα πολύ όμοιο ή παρόμοιο περιεχόμενο στα social media, επηρεαζόμαστε από τις τάσεις, από το τι κάνουν οι άλλοι και όπως είπα πάλι, προκειμένου να γίνουμε αποδεκτοί, προκειμένου να μην αισθανθούμε ότι εμάς μας λείπει κάτι, θα πάμε στους ίδιους προορισμούς ταξίδι που πηγαίνουν όλοι οι υπόλοιποι. Θα πάμε στα ίδια μέρη, θα κάνουμε τα ίδια πράγματα, θα σκεφτούμε με τον ίδιο τρόπο το περιεχόμενό μας και το τι θα ανεβάσουμε. Το οποίο στην πραγματικότητα δεν μπορεί να ισχύει, δεν μπορεί να είμαστε τόσο παρόμοιοι άνθρωποι μεταξύ μας και δεν θα ήμασταν αν ο καθένας ακολουθούσε τη δικιά του διαδρομή στη ζωή. Αλλά όπως είναι λογικό, όταν βλέπεις να υπάρχει ένα τόσο ισχυρό κύμα και μια τόσο ισχυρή τάση στα social media, θα μπεις και εσύ μοιραία μέσα σε αυτό. Χάνεις επίσης τις απόψεις σου για τα πράγματα. Και θα μου πεις, εγώ δεν νιώθω ότι χάνω τις απόψεις μου, νιώθω ότι με βοηθά να σχηματίσω άποψη. Αλλά εγώ θα σου πω ότι δεν μπορείς να έχεις μια αληθινά σφαιρική ενημέρωση από τα social media για ένα οποιοδήποτε θέμα θέλεις να αποκτήσεις άποψη, γιατί συνήθως ο αλγόριθμος σου πετάει μόνο τα άτομα τα οποία θεωρεί ότι θα πούνε κάτι με το οποίο συμφωνείς. Μένεις σε ένα πολύ συγκεκριμένο, πολύ κλειστό κλειό ανθρώπων και δεν παίρνεις μια ολοκληρωμένη σφαιρική και περιεκτική ενημέρωση που θα μπορείς να πάρεις, ας πούμε, βλέποντας παράλληλα και ένα ντοκιμαντέρ ή διαβάζοντας κάτι, διαβάζοντας ένα άρθρο. Δεν πιστεύω ότι περισσότεροι νέοι στην ηλικία μου μπαίνουν στη διαδικασία. Νομίζω έχουμε αυτή την τεμπέλικη προσέγγιση του να βλέπουμε λίγο πάνω κάτω τι λέγεται στα social media, να βγάζουμε μία μπακαλίστικη άποψη και επειδή βλέπουμε ότι αυτή η άποψη είναι αυτή των πολλών, υποθέτουμε κιόλας ότι εντάξει, το λύσαμε αυτό. Έκλεισε αυτό το θέμα και μετά σοκαριζόμαστε όταν ακούμε κάποιος άλλος να έχει μία αντίθετη άποψη εκεί έξω στον κόσμο. Χωρίς να είμαστε σε θέση παράλληλα να την ακούσουμε, να έρθουμε σε διάλογο μαζί του, χωρίς να τον τζουβαλιάσουμε, χωρίς να του βάλουμε μια συγκεκριμένη ταμπέλα, χωρίς να τον μισήσουμε, βασικά. Έχω υπάρξει κι εγώ θύμα αυτού. Έχω υπάρξει θύμα όλων αυτών που σας λέω. Του να έχει μπει το μυαλό σου πάρα πολύ σε συγκεκριμένα κουτάκια, που εσύ νομίζεις ότι εντάξει, έχω δει το φως το αληθινό, έχω βρει τις απαντήσεις όλες επειδή ζω σε αυτόν τον κόσμο. Που να χάνεις την ικανότητα από τον κάθε άνθρωπο που έχεις να συνδιαλλαγείς μπροστά σου, να χάνεις την ικανότητα να πάρεις κάτι από αυτόν, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι, αν τους έχεις σε μια εκτίμηση φυσικά, έχουν κάτι να σου δώσουν. Ακόμα και να μην συμφωνήσετε 100%. Κάτι μπορεί να πάρεις σαν πληροφορία την άποψή τους. Αλλά δεν έχουμε μάθει να ακούμε καθόλου. Καθόλου δεν έχουμε μάθει να ακούμε. Και πιστεύω ότι τα social media φταίνε πάρα πολύ σε αυτό.
Πάρα πολύ. Μας δημιουργούν αυτή την πόλωση, εμείς και εσείς, οι καλοί και οι κακοί. Και αλήθεια με αυτό πολλές φορές στην αληθινή ζωή με πνίγει. Με πνίγει αυτό το πράγμα που πραγματικά δεν μπορείς να μιλήσεις για τίποτα. Καλά, για το ίντερνετ δεν το συζητάω. Εκεί κι αν δεν μπορείς να μιλήσεις για τίποτα. Εκεί κι αν θα παίζουν να σε φάνε ακόμα και να πεις αναρωτιέμαι μήπως δεν είναι το α και είναι το β. Έχεις φύγει. Τρίτη συνειδητοποίηση είναι η σύγκριση. Αυτό το σαράκι της σύγκρισης που μας τρώει από μέσα, αυτή η άδικη ρημάδα η σύγκριση που κάνουμε με άτομα που δεν τα γνωρίζουμε, δεν ξέρουμε την αλήθεια της ζωής τους. Ένα πάρα πολύ ωραίο tip για να καταλάβεις πόσο άδικη είναι αυτή η σύγκριση που κάνουμε είναι να μπεις απλά στο μετρό. Πάρε τα μέσα και πήγαινε κάπου και παρατήρησε τον κόσμο γύρω σου. Και δες πόσο διαφορετικός είναι ο αληθινός κόσμος. Πόσο διαφορετική είναι η πραγματικότητα από αυτό που βλέπεις μες στο κινητό σου. Τις προάλλες, εγώ ήμουν με τη φίλη μου την Εύα και μου λέει ρε εσύ, ήμασταν στο μετρό τώρα και πηγαίναμε κάπου και μου λέει ρε εσύ, έχεις παρατηρήσει ότι στα social media είναι όλες κουκλάρες και με το που μπαίνεις στα μέσα και κοιτάς γύρω σου δεν βλέπεις έναν άνθρωπο να πεις ότι πω τι κοκέτα είναι αυτή, τι ωραία ντυμένη κλπ. Και άμα δεις έναν άνθρωπο σου κάνει και εντύπωση. Αυτό μόνο έρχεται να μας πει ότι στα social media όλοι δείχνουμε τον καλύτερο, το καλύτερότερο μας σε αυτό. Τον καλύτερότερο. Θέλοντας και μη, γιατί είναι και λίγο λογικό να θες να προβάλλεις προς τα έξω μια ωραία στιγμή σου και μια πιο άσχημη στιγμή σου να θέλεις να κλειστείς και να την περάσεις μόνος σου. Είναι λογικό και αναμενόμενο. Αλλά μας έχει κάνει τεράστια ζημιά αυτό, γιατί εμάς ο κόσμος μας όλος είναι τα social media, οπότε το έχουμε κάψει λίγο και έχουμε ξεχάσει ότι ο κόσμος εκεί έξω δεν λειτουργεί ακριβώς έτσι. Τέταρτη συνειδητοποίηση είναι ότι η επανάπαυση στο ότι μπορώ να επικοινωνήσω από το κινητό, να κάνω τις δουλειές μου κτλ. Μας έχει οδηγήσει να έχουμε τεράστια έλλειψη κοινωνικών δεξιοτήτων. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα στο να πάρουμε κάποιον ένα τηλέφωνο αντί να στείλουμε μήνυμα, στο να λύσουμε τις διαφορές μας από κοντά αντί να στείλουμε ένα μήνυμα, στο να μιλήσουμε με κάποιον και να κάνουμε μία μικρή κουβεντούλα, να είμαστε λίγο ευχάριστοι. Το να είσαι σε αυτή τη ζωή λίγο κοινωνικός, λίγο ευχάριστος και λίγο επικοινωνιακός, το θεωρώ το μεγαλύτερο skill που μπορεί να έχει κάποιος. Το μεγαλύτερο. Μπορεί να είσαι στο επάγγελμά σου top of the top, να έχεις τρομερό ταλέντο. Αντίστοιχα στο δικό μας χώρο μπορεί να έχεις τα τρομερά νούμερα, αλλά στην πραγματικότητα οι συνεργάτες σου θα θέλουν να δουλέψουν μαζί σου αν είσαι συμπαθής, επικοινωνιακός, εύκολος στη συνεργασία, αν θα πεις ένα ωραίο λόγο, αν θα τους κάνεις να νιώθουν όμορφα. Δεν υπάρχουν πάντα αντικειμενικά κριτήρια στο αν θα προκόψεις σε αυτό που κάνεις. Δεν αρκεί πάντα να είσαι απλά ο καλύτερος, γιατί οι άνθρωποι, αν σε συμπαθήσουν φίλε μου, δεν είναι καθόλου αντικειμενικοί μαζί σου. Μπορεί να παίρνουν και να ξαναπαίρνουν εσένα μόνο και μόνο, γιατί ξέρουν ότι θα είσαι αυτός που είσαι. Είναι τόσο απλό. Έχω δει άπειρους ανθρώπους σε άπειρες δουλειές να ξεχωρίζουν μόνο και μόνο γιατί είναι ωραία τυπάκια. Και αυτό από τη στιγμή που το χάνουμε και βασιζόμαστε μόνο στο καθαρό ταλέντο που μπορεί να έχουμε σε κάτι, αλήθεια πιστεύω χάνουμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Πάρα πολλές ευκαιρίες, οπότε είναι σημαντικό να πιέζεις τον εαυτό σου, να παίρνεις το ρημάδι το τηλέφωνο, να προσπαθείς να εξασκείς την επικοινωνία, τι είναι αυτό που σε προβληματίζει, τι σε ενοχλεί, πώς θες να γίνει μια δουλειά. Πρέπει να μάθεις να μιλάς. Που αυτό έρχεται σε αντίφαση με αυτό που σας έλεγα πριν, ότι είμαστε σε μια κοινωνία που κανείς δεν ακούει κανέναν. Αλλά άλλο θέμα αυτό. Με έχει προβληματίσει πολύ σοβαρά και αυτό πάντως, ότι έχουμε ξεχάσει πώς να είμαστε άνθρωποι στο ίδιο δωμάτιο, ρε παιδί μου. Έχουμε απομονωθεί πολύ. Και ένα bonus point είναι ότι με έχει προβληματίσει πολύ που έχει δημιουργηθεί ο όρος brain rot, το λεγόμενο σάπισμα του εγκεφάλου. Πιο συγκεκριμένα στο ChatGPT μου είπε ότι είναι όταν το μυαλό κάποιου νιώθει μουδιασμένο, λιγότερο ικανό να σκεφτεί καθαρά λόγω υπερβολικής έκθεσης σε social media, gaming ή binge watching. Το γεγονός ότι υπάρχει επίσημη ορολογία για το σάπισμα του εγκεφάλου της γενιάς μου φαίνεται πολύ προβληματικό. Τώρα, η ανάγκη για μια αποτοξίνωση από όλα αυτά μου γεννήθηκε πάρα πολύ έντονα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει και μια τεράστια ενοχή, όπως μπορείτε να φανταστείτε, σε ένα άτομο σαν εμένα
που αγαπώ αυτό που κάνω σε δουλειά, θέλω να το εξελίξω και φοβάμαι φυσικά μην υπάρξει πισωγύρισμα αν εγώ δεν συνεχίσω να του δίνω και να το τροφοδοτώ. Υπάρχει μία ενοχή στο να σταματήσεις και στο να πάρεις μια μικρή απόσταση. Το έχω συζητήσει αρκετά στη ψυχοθεραπεία. Και το συμπέρασμα που βγάζουμε και το οποίο ίσως μπορεί να σε βοηθήσει και σένα αν είσαι σε ένα οποιοδήποτε δημιουργικό επάγγελμα, είναι ότι για να παράξεις οτιδήποτε, είτε αυτό είναι περιεχόμενο, είτε αυτό είναι τέχνη, είτε αυτό είναι να γράψεις, να εκθέσεις, να παρουσιάσεις οτιδήποτε, για να παράξεις, πρέπει πρώτα να μπορέσεις να ζήσεις, για να έχεις κάτι να πεις σε αυτή την παραγωγή του περιεχομένου που κάνεις. Δεν μπορεί να παράγεις συνέχεια σαν μηχανή, γιατί δεν δουλεύει έτσι η έμπνευση και η δημιουργία. Οπότε από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο δημιουργό χρειάζονται να υπάρχουν συνειδητά διαλύματα και αυτά τα διαλύματα να μην είναι διαλύματα τεμπελιάς ή διαλύματα brain rot, αλλά να είναι ουσιαστική ξεκούραση και αυτό δεν είναι κακό και πραγματικά ελπίζω ότι δεν επηρεάζει τη δουλειά μας και ότι αύριο μεθαύριο που θα θέλουμε να μπούμε ξανά πίσω σε αυτό θα μπορούμε. Συνειδητοποίησα ότι η ζωή που θα ήθελα να ζήσω προτιμώ να είναι γεμάτη από ποιότητα, και όταν λέω ποιότητα εννοώ ποιοτικό χρόνο, γιατί για μένα το να κάτσω να ζωγραφίσω είναι ποιότητα ζωής. Το να πάω μια βόλτα στη φύση είναι ποιότητα ζωής. Το να μαγειρέψω είναι ποιότητα ζωής. Το να έχω καθαρό και ωραίο και οργανωμένο το σπίτι μου είναι ποιότητα ζωής. Προτιμώ λοιπόν η ζωή μου να είναι γεμάτη με ποιότητα παρά με παραγωγικότητα. Αυτό σκεφτόμουν χθες, και ότι όταν η ζωή μου είναι γεμάτη με ποιότητα δεν νιώθω τόσες ενοχές για τη μη παραγωγικότητα. Αυτές που μου προκύπτουν συνήθως όταν ξέρω ότι έχω χαραμίσει και έχω σπαταλήσει χρόνο και όχι όταν ξέρω ότι τον έχω αξιοποιήσει προς μια άλλη πηγή που μπορεί απλώς να μην είναι απαραίτητα το επάγγελμά μου. Προκειμένου λοιπόν να πετύχω αυτή την ισορροπία, θεωρώ ότι πρέπει να παράγω περισσότερο περιεχόμενο σε σχέση με αυτό που καταναλώνω. Δεν γίνεται όλη μέρα να καταναλώνεις περιεχόμενο για να μπορέσεις να κάνεις μισό πράγμα. Πρέπει να ζεις τη ζωή σου, να καταναλώνεις παράλληλα και κάποιο περιεχόμενο, αλλά για να μπορέσεις να παράξεις κι εσύ κάτι ουσιαστικό και χωρίς να νιώθεις ότι σε ρουφάει όλο αυτό, βοηθάει να το σκέφτεσαι και να το συγκρίνεις έτσι κάθε μέρα που περνάει, αν έχεις παράξει περισσότερο από ό,τι έχεις καταναλώσει. Και τέλος, όσο πιο στοχευμένα και συγκεκριμένα και περιορισμένα πράγματα επιλέγεις να βλέπεις στο διαδίκτυο, τόσο περισσότερο αυτό που θα παράξεις εσύ θα είναι αυθεντικό, ευθυγραμμισμένο με αυτό που είσαι εσύ, θα είναι αναλύωτο και θα είναι κάτι μοναδικό. Και πιστεύω ότι αυτό έχουμε ανάγκη να βλέπουμε στα social media. Και νομίζω αυτό πρέπει να το προστατεύσουμε. Τη μοναδικότητά μας πρέπει να την προστατεύσουμε λίγο περισσότερο. Ένα tip το οποίο το εφαρμόζω από πάρα πολύ μικρή ηλικία και πραγματικά με έχει βοηθήσει άπειρα και θεωρώ ότι θα σας βοηθήσει και εσάς. Σας το έχω ξαναπεί, αλλά νομίζω πριν πολύ καιρό, οπότε το ξαναναφέρω. Είναι να φτιάχνεις playlists με τα βίντεο, τα podcast, ό,τι είναι αυτό που εσύ παρακολουθείς, για να τα έχεις έτοιμα τη στιγμή που θα θες κάποιο περιεχόμενο, δηλαδή τη στιγμή που θα καθαρίζεις το σπίτι σου και θα θέλεις κάτι να ακούς παράλληλα, τη στιγμή που θα είσαι στα μέσα, θα κάνεις κάποια διαδρομή ή οτιδήποτε, να έχεις έτοιμη μία playlist με βίντεο τα οποία σε μία νηφάλια στιγμή επέλεξες ότι θέλεις να δεις και θεωρείς ότι θα σου δώσουν αξία, παρά να κάθεσαι εκείνη τη στιγμή και να βλέπεις ό,τι σου πετάει το YouTube. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορείς να κάνεις, γιατί αφήνεις τη δύναμή σου στα χέρια του οποιοδήποτε άλλου για το τι θα δεις εσύ στον ελεύθερο σου χρόνο. Είναι άλλο να πεις, ρε παιδί μου, ότι εγώ ξέρεις τι, θέλω να παρακολουθώ αυτόν και αυτόν τον creator και θα μπαίνω και θα βλέπω τα βίντεό τους στοχευμένα. Δεν θα μπαίνω να βλέπω ό,τι μου πετάει. Άλλο ένα tip είναι να χρησιμοποιείς περισσότερο τις εφαρμογές που δεν σου καίνε τον εγκέφαλο. Για μένα δύο social media τα οποία είναι αρκετά υποτιμημένα είναι το Pinterest και το Spotify. Είναι τέλειες εφαρμογές, δεν σου δημιουργούν αυτή τη σαπίλα που δημιουργούν οι υπόλοιπες, τουλάχιστον εμένα δεν με επηρεάζουν στον ίδιο βαθμό. Και
θεωρώ ότι μπορεί να σου δώσουν και κάτι. Δηλαδή μπαίνεις στο Pinterest και αυτά που βλέπεις, είτε είναι συνταγές, είτε είναι outfits, είτε οτιδήποτε μπορεί να ενδιαφέρει τον καθένα, αυτά που βλέπεις θέλεις να τα δημιουργήσεις κι εσύ. Θέλεις στην αληθινή ζωή να κάνεις κάτι, οπότε αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Και το Spotify αντίστοιχα δεν έχει αυτόν τον αλγόριθμο που σου πετάει συνέχεια εθιστικό περιεχόμενο. Κυρίως βρίσκεις μουσική και podcasts και βλέπεις αυτά τα οποία έχεις επιλέξει εσύ να βλέπεις. Αυτά που έχεις εσύ ακολουθήσει, δεν σου πετάει ό,τι να είναι. Οπότε τα βρίσκω πιο χρήσιμα και ίσως μπορείς να τα βάλεις στην πρώτη σελίδα των εφαρμογών στο κινητό σου. Να έχεις αυτές και τα υπόλοιπα social media να τα βάλεις λίγο πιο πίσω, έτσι ώστε όταν πιάνεις το κινητό ασυναίσθητα για να σκρολάρεις, να μπαίνεις εκεί περισσότερο πρώτα και να περιορίσεις λίγο περισσότερο τη χρήση των άλλων εφαρμογών. Εγώ αυτό έχω κάνει. Επίσης θεωρώ και το YouTube μια σχετικά πιο άκακη πλατφόρμα, γιατί όπως σας είπα πριν μπορείς να κάνεις μια playlist με τα βίντεο που θέλεις εσύ να παρακολουθήσεις το χρόνο σου και συνήθως εγώ όταν κάθομαι και βλέπω YouTube, επειδή κάνω και κάτι άλλο παράλληλα, δεν νιώθω μετά αυτή τη σαπίλα. Αντίθετα μπορεί να νιώσω και μια πολύ ωραία έμπνευση. Ενώ όταν χαζεύω πολλές ώρες στο TikTok και στο Instagram, μετά δεν νιώθω ότι έχω πάρει κάτι και νιώθω και λίγο άθλια. Άρα εγώ προσωπικά θεωρώ ότι εκεί είναι που θέλει να δώσω πάρα πολύ προσοχή στο πόσο χρόνο αφιερώνω. Αυτές είναι που μου δημιουργούν το περισσότερο αρνητικό brain rot συναίσθημα. Και κυρίως η ώρα που τις χρησιμοποιούμε αυτές τις εφαρμογές είναι λίγο πριν κοιμηθούμε και λίγο αφού το έχουμε ξυπνήσει. Οπότε εγώ προτείνω να αφήνουμε το κινητό σε άλλο δωμάτιο. Να ξυπνάμε με ξυπνητήρι. Εγώ έχουμε βάλει smart home, οπότε μπορώ να βάλω την Google και να μην έχω το κινητό μου δίπλα μου. Το οποίο πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ, γιατί εγώ πάντα με το που ξυπνήσω θα έχω κάποιο μήνυμα αναπάντητο να δω κτλ. Οπότε μπαίνω σε ένα πολύ αγχωτικό τρυπάκι με το που ξυπνήσω το πρωί και νομίζω οι περισσότεροι χρησιμοποιούμε το κινητό για να μην μπούμε κατευθείαν στην ημέρα μας δυναμικά, γιατί δεν είμαστε έτοιμοι, ακόμα νηστάζουμε το ένα το άλλο. Οπότε το χρησιμοποιούμε το πρωί έτσι λίγο για να ξυπνήσουμε πιο χαλαρά, για να πάρουμε λίγο χρόνο. Αλλά στην πραγματικότητα μόνο αυτό δεν καταφέρνουμε. Ίσα ίσα αγχωνόμαστε ακόμα παραπάνω, ξυπνάμε ακόμα πιο κουρασμένοι. Οπότε ίσως έχει έρθει η ώρα να βρούμε έναν πιο παραγωγικό τρόπο να ξυπνάμε αργά και να παίρνουμε αυτόν τον έξτρα χρόνο που χρειαζόμαστε το πρωί για να συνέλθουμε λίγο. Και αυτός να μην συμπεριλαμβάνει το κινητό, να συμπεριλαμβάνει το να ξυπνήσεις, να πας στο μπάνιο, να πληθείς, να χτενιστείς, να φτιάξεις ένα καφεδάκι, να κάτσεις σε μια καρεκλίτσα και μετά να ξεκινήσει η μέρα σου και η επαφή με το κινητό κτλ. Νομίζω περισσότερο θα σε βοηθήσει να ξυπνήσεις η ιδέα ότι σε περιμένει ένα ωραίο μισάωρο χαλαρό. Άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι να αρχίσουμε λίγο να παίρνουμε στα σοβαρά τι θα μας πετάει στην αρχική μας, αφού δεν πρόκειται να τα σβήσουμε τα social media και αφού δεν μπορούμε να είμαστε τελείως εκτός από όλο αυτό, τουλάχιστον να ελέγξουμε λίγο περισσότερο τι παρακολουθούμε και ποιον στηρίζουμε. Οπότε ξεκινάμε λίγο τα unfollow σε ό,τι νιώθουμε ότι μας κάνει κακό, ότι έρχεται με κακή πρόθεση ή ότι μπορεί να μην έρχεται με κακή πρόθεση, ότι απλά δεν μας προσφέρει κάτι. Ότι απλά μας τρώει το χρόνο χωρίς να μας προσφέρει τίποτα. Αν δεν μπορούμε unfollow, κάνουμε mute. Έχω κάνει mute πάρα πολλούς, ακόμα και γνωστούς φίλους ή οτιδήποτε, εφόσον εγώ δεν αισθάνομαι ότι θέλω να αφιερώσω τον πολύτιμο χρόνο μου για να δω τι έκαναν όλη μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μπορεί να μην με νοιάζει. Δεν θέλω να τον έχω τον άλλον αποκλείσει από τη ζωή μου, αλλά δεν είναι κακό να μην γουστάρω να βλέπω όλο του το content. Και μετά ένα άλλο κουμπάκι τρομερό, γιατί βοηθάει πάρα πολύ τον αλγόριθμο να μην σου ξαναπετάει τέτοιο περιεχόμενο, είναι το not interested, δεν ενδιαφέρομαι, το οποίο νομίζω πολλοί κόσμος δεν το ξέρει καν ότι μπορεί να το κάνει. Όταν σου πετάγεται στην αρχική σου ένα βίντεο το οποίο είτε είναι κουτσομπολίστικο, είτε είναι αδιάφορο τέλος πάντων για σένα, μπορείς να πατάς δεν ενδιαφέρομαι για να μην σου πετάει αντίστοιχο περιεχόμενο. Παίρνει την πληροφορία ο αλγόριθμος ότι δεν το θες αυτό. Αν δε συνδυαστικά πατάς δεν ενδιαφέρομαι στα βιντεάκια που νιώθεις ότι δεν σου προσφέρουν κάτι και στην αναζήτηση ψάχνεις τα θέματα που θεωρείς θα σου προσφέρουν κάτι, ιστορίες έμπνευσης, πώς μπορεί κάποιος να φτιάξει μια επιχείρηση, πώς μπορεί κάποιος να φτιάξει τη διατροφή του, ποια βιβλία σε έχουν εμπνεύσει το τελευταίο διάστημα κλπ. Μετά θα αρχίσει να σου πετάει τέτοια, γιατί θα καταλάβει ότι είσαι τέτοιο άτομο και θα σου πετάει τέτοιο περιεχόμενο. Οπότε μετά θα γίνουν τα social media σου ένα καλύτερο περιβάλλον, τουλάχιστον αυτό το doom scrolling να γίνεται
με την προοπτική να αποκομίσεις και κάτι, ρε παιδί μου. Άλλος ένας τρόπος είναι τις μέρες που ξέρεις ότι θα έχεις ελεύθερο χρόνο. Π.χ. το Σάββατο ή τα απογεύματα, τα βράδια κλπ. Από πριν να προγραμματίσεις δραστηριότητες, ώστε να μην σου ξεμείνει και πάρα πολύς χρόνος για να ράξεις τον καναπέ, να προγραμματίσεις δραστηριότητες που θα βάλουν το μυαλό σου σε μια πιο δημιουργική διαδικασία, που λίγο έτσι θα ξεχαστείς, όπως είναι η ζωγραφική, που τώρα τελευταία το κάνουμε πολύ με τις φίλες μου, αντί να βγαίνουμε για ποτό, μπορεί να βρισκόμαστε και να ζωγραφίζουμε και να πίνουμε το ποτάκι μας καθώς ζωγραφίζουμε και κάνουμε σουσού. Εκεί πραγματικά, επειδή κάνεις και κάτι με τα χέρια, δεν σκέφτεσαι καθόλου το κινητό, φεύγει τελείως από το μυαλό σου αυτό το πράγμα. Επίσης, μου αρέσει πάρα πολύ τώρα τελευταία να παίζω επιτραπέζια, κάτι το οποίο το σνόμπαρα πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Δεν ήθελα καθόλου να παίξω επιτραπέζι, το θεωρούσα πάρα πολύ μη παραγωγικό και ανούσιο να κάτσω να το κάνω. Και τώρα τελευταία έχω ξεκινήσει και ξαναπαίζω και είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί εκείνη την ώρα πάλι φεύγει το μυαλό σου τελείως από τα προβλήματα, μπαίνεις λίγο σε κάτι άλλο που δεν έχει και τόση σημασία. Σταυρόλεξο επίσης λύνουμε, γιατί πάλι με βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά πριν κοιμηθούμε, έτσι να χαζολήσουμε ένα σταυρόλεξο. Και περνάμε χρόνο μαζί με το Θωμά και παράλληλα το μυαλό μου φεύγει, απεγκλωβίζεται από το οτιδήποτε άλλο μπορεί να μου έχει καταναλώσει ενέργεια μέσα στη μέρα, και είναι πράγματα που ποτέ δεν πίστευα ότι θα μου κάνουν τόσο καλό. Μαγείρεμα. Καλά, αυτό πάντα με βοηθούσε πάρα πολύ, να μπαίνω στην κουζίνα γενικά και να φτιάχνω πραγματάκια. Ακόμα και το πιο χαζό πράγμα. Μπορεί να θες να φας ένα σνακ και να πεις ότι ξυστή, αντί να κόψω λίγη σοκολάτα, θα πάρω χουρμάδες, θα τους κόψω στη μέση, θα τους γεμίσω με φυστικό βούτυρο, θα βάλω πάνω μαύρη σοκολάτα και θα τα βάλω στο ψυγείο να έχω για την εβδομάδα. Ακόμα και αυτό το πάρα πολύ απλό πράγμα καταναλώνει δημιουργική ενέργεια και σε κάνει να αισθάνεσαι όμορφα μετά όταν το έχεις ολοκληρώσει. Καλλιγραφία μου αρέσει επίσης, κεραμική που δεν έχω κάνει πάρα πολύ. Έχω κάνει μόνο 2 φορές, αλλά γενικά μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί επίσης νομίζω σε γιώνει πάρα πολύ και νιώθεις αυτό το φυσικό, το δημιουργικό, είναι πάρα πολύ ωραία αίσθηση. Κεράκια θα ήθελα να δοκιμάσω να φτιάξω. Κάτι σε χορό επίσης θεωρώ ότι θα βοηθούσε πάρα πολύ και μπορείς να κάνεις και μια δραστηριότητα τέτοια με τους φίλους σου. Bullet journaling, κοσμήματα, τώρα σπορ του χειμώνα που υπάρχουν πάρα πολλά που μπορούμε να κάνουμε, και έντυμα που έχει γίνει cool τώρα τελευταία και πολύ χαίρομαι, γιατί πραγματικά μου φαίνεται πολύ επαναστατικό τώρα να κάτσεις να κεντήσεις μέσα σε αυτόν τον κόσμο με τους γρήγορους ρυθμούς που ζούμε. Και φυσικά πρώτα και πάνω απ' όλα ψυχοθεραπεία. Μέσα σε όλα αυτά, μέσα στο προγραμματάκι σου της εβδομάδας, κανόνισε και την ψυχοθεραπεία σου. Νομίζω ότι είναι αναμφίβολο ότι ζούμε σε μια εποχή που όλη αυτή η υπερπροβολή και η υπερκατανάλωση ταυτόχρονα είναι πάρα πολύ δύσκολη στη διαχείριση και καλώς ή κακώς μας επηρεάζει, οπότε το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να προσπαθούμε να δουλεύουμε με τον εαυτό μας προς τις κατευθύνσεις που θέλουμε να πάμε, ιδανικά με τη βοήθεια ειδικού. Και ειδικά για όσους ίσως δεν είστε σε μια πολύ μεγάλη πόλη, δεν έχετε πρόσβαση σε τόσους ειδικούς, μπορεί να είστε Έλληνες του εξωτερικού και να θέλετε να κάνετε ψυχοθεραπεία στη γλώσσα σας, πάντα προτείνουμε τη Highwell, μια υπέροχη εφαρμογή online ψυχοθεραπείας, η οποία πλέον έχει πάρα πολλούς ειδικούς ψυχοθεραπευτές, οπότε δεν μπορώ να δεχτώ ότι δεν θα βρεις στην πλατφόρμα αυτήν έναν άνθρωπο να ταιριάζει σε σένα, και το θετικό είναι ότι ούτως ή άλλως σου δίνουν τη δυνατότητα να κάνεις δωρεάν 15 λεπτή βιντεοκλήση όσες φορές θέλεις, με όσους ψυχοθεραπευτές θέλεις, μέχρι να αισθανθείς ότι έχεις βρει αυτόν που σου ταιριάζει και μπορείτε να συνδεθείτε. Για μένα πραγματικά είναι μια πλατφόρμα που κάνει την ψυχοθεραπεία προσβάσιμη σε όλους. Έχει πιο προσιτές τιμές. Έχουμε και κωδικό WABISABI15 που σου δίνει μείον 15% σε όποιο πακέτο συνεδριών και αν επιλέξεις. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή λύση για να ξεκινήσεις από κάπου το δικό σου ταξίδι σε ένα λίγο καλύτερο κόσμο μέσα σου, θα πω. Φαντάσου απλά πώς θα νιώθεις, τι ενέργεια θα εκπέμπεις προς τα έξω, αν ξέρεις ότι ζεις τη ζωή σου με βάση τους δικούς σου κανόνες. Αν εσύ γουστάρεις να έχεις το ποδηλατάκι σου, να κυκλοφορείς, ξέρω εγώ, στην παραλία. Αν εσύ γουστάρεις να έχεις μία ώρα τα απογεύματα που φτιάχνεις τα μάφιν της εβδομάδας, ό,τι εσύ έχεις σκεφτεί ότι σου ταιριάζει και ταιριάζει την προσωπικότητά σου,
αυτό να κάνεις και έτσι να ζεις. Σκέψου πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή σου και με τι ενέργεια και αυτοπεποίθηση θα έφερες τον εαυτό σου. Θα έχεις ξεκινήσει να πιστεύεις κι εσύ ο ίδιος και να στηρίζεις περισσότερο αυτό που είσαι. Νομίζω δεν μπορούμε να καταλάβουμε πόσο μας κλέβουν από την ταυτότητά μας τα social media. Πραγματικά το πιστεύω, δεν ξέρω, μπορεί να είμαι υπερβολική, μπορεί να το βλέπω έτσι επειδή είμαι όντως μέσα σε αυτό και τα τρώω στη μάπα λίγο περισσότερο από τους υπόλοιπους ανθρώπους. Αλλά δεν ξέρω, θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Θεωρώ ότι πρέπει να προσπαθούμε να γεμίζουμε τις ζωές μας συνέχεια με πράγματα που μας εμπνέουν, γιατί περισσότερη έμπνευση ενεργοποιεί περισσότερη κινητικότητα και η κινητικότητα ενεργοποιεί ακόμη περισσότερη κινητικότητα. Επομένως, αν έχεις γύρω σου πράγματα που σε εμπνέουν, είτε αυτό είναι ένα μπουκέτο λουλούδια, είτε αυτό είναι ένα οργανωμένο ψυγείο, που εμένα, ας πούμε, για κάποιο λόγο αυτό το πράγμα με εμπνέει πάρα πολύ. Με το που το βλέπω οργανωμένο το ψυγείο, θέλω να κάνω όλα τα πράγματα στη ζωή μου ωραία. Είτε αυτό είναι να έχεις πιο συχνά στη ζωή στο θέατρο, τον κινηματογράφο, τις συναυλίες, γενικά τις τέχνες, οπότε να έρχεσαι πιο συχνά σε μια επαφή με το πώς μπορεί να εκφραστεί ένα συναίσθημα δημιουργικά ή ένας προβληματισμός. Ακόμα και αν αυτό είναι όντως social media. Ακόμα και αν η έμπνευση που θα επιλέξεις να βάλεις στη ζωή σου είναι περισσότεροι creators, περισσότερο περιεχόμενο που σου δίνει στην πραγματικότητα έμπνευση, κίνητρα και όρεξη. Και αυτό το ακούω και θεωρώ ότι λειτουργεί. Αλλά με ένα μέτρο, ίσως βοηθάει κιόλας να βάλεις... Εγώ έχω βάλει στην αρχική μου στο κινητό να μου δείχνει πόσο χρόνο έχω ξοδέψει στις οθόνες εκείνη τη μέρα και το έχω βάλει μπροστά, το έχω κάνει και τεράστιο για να το βλέπω και να με θορυβεί λίγο και να το αφήνω κάτω το κινητό. Αυτό επίσης βοηθάει πάρα πολύ. Στα iPhone είναι πανεύκολο να το κάνεις. Γράψτε στο ChatGPT πώς να το κάνετε άμα δεν ξέρετε. Είναι πανεύκολο. Μακάρι να ένιωθω ότι μπορώ και έχω το θάρρος και τα κότσια, αν θέλετε, να κάνω τύπου 1 μήνα χωρίς social media, να δούμε τι διαφορές θα είχε αυτό στη ζωή μου. Πιστεύω θα είχε και πολλά αρνητικά, να σας πω την αλήθεια, αλλά θα το είχα περιέργεια. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να κάνω κάποιο βίντεο τύπου 1 μέρα χωρίς social media ή ένα Σαββατοκύριακο χωρίς social media. Δεν ξέρω αν αυτό θα είχε ενδιαφέρον για εσάς. Για μένα σίγουρα θα είχε. Αλλά θέλω να μου πείτε αν σας ενδιαφέρει ή αν σας φαίνεται ότι εντάξει, για μας αυτό είναι φυσιολογικό, ξέρω εγώ το κάνουμε συνέχεια, οπότε δεν έχει κάτι ενδιαφέρον κάτι να μας πει. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε ένα τέτοιο βίντεο του τύπου 24 ώρες χωρίς το κινητό, πώς την πάλεψα, τι έκανα, τέτοια πράγματα. Και αν σας φαίνεται ενδιαφέρον ή αλλιώς τι άλλο αντίστοιχο περιεχόμενο μπορεί να θέλατε να δείτε. Αυτά νομίζω είχα να σας πω για αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Και κάντε και ένα subscribe, μια εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε τα επόμενα βίντεο τα οποία θα έρθουν. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω έτσι λίγο μια άνοδο στους συνδρομητές, γιατί έχουμε μείνει σταθεροί εδώ και πολύ καιρό και η αλήθεια είναι ότι δεν επιδίωκα κιόλας, δηλαδή ούτε σας έλεγα κάντε εγγραφή, ούτε προωθούσα και πάρα πολύ τα βιντεάκια μου σε άλλες πλατφόρμες. Αλλά επειδή πραγματικά τώρα τελευταία το προσπαθώ και αφιερώνω όλο μου το χρόνο και την ενέργεια σε αυτά τα βιντεάκια, θα χαρώ πάρα πολύ να δούμε έτσι λίγο μια άνοδο φέτος, να πάμε σε 70.000, να πάρω αυτό το boost, ότι αυτό που σας έλεγα πριν, ότι να το κάνεις με το δικό σου τρόπο και να ακολουθείς το δικό σου δρόμο δεν είναι κακό. Οπότε αν σας αρέσουν αυτά τα βιντεάκια μπορείτε να τα στηρίξετε με αυτόν τον τρόπο. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και μέχρι τότε να μου είστε χαρούμενοι και να εκτιμάτε αυτά που έχετε.